Καλώς ήρθατε στο Matchday Video για τον αγώνα του Europa League ανάμεσα στη Manchester United και τον PAOK στο θρυλικό Old Trafford. Κάνοντας μια βόλτα περιμετρικά του γηπέδου, θα βρούμε το άγαλμα του Sir Alex Ferguson, αλλά και τον Dennis Law, George Best και Bobby Charlton να κοσμούν το γήπεδο, όπως και το μνημείο για τα θύματα της αεροπορικής τραγωδίας του Μονάχου. Στη συνέχεια θα περάσουμε μέσα από αυτό το τούνελ, το οποίο θυμίζει μουσείο και είναι αφιερωμένο στην τραγωδία του Μονάχου. Μέσα στο τούνελ βλέπουμε διάφορες φωτογραφίες και άρθρα από εφημερίδες της εποχής, όπως και μια πλακέτα αφιερωμένη στα θύματα. Στα του γηπέδου τώρα και πριν την έναρξη του αγώνα, βλέπουμε πόσο απειλητικό είναι και το Old Trafford από μέσα, με τους οπαδούς του PAOK να κάνουν την παρουσία τους αισθητή. Η ώρα του μάτς έφτασε, με τις δύο ομάδες να παρατάσσονται στον αγωνιστικό χώρο και το μάτς ξεκινά. Ένα μάτς το οποίο έδωσε μια πολύ όμορφη εμπειρία σε ένα ιστορικό γήπεδο. Το τέλος του αγώνα βρίσκει τη Manchester United νικήτρια με 2-0 και τους οπαδούς του PAOK να χειροκροτούν την ομάδα για την προσπάθεια που έκανε.